Γεια σας παιδιά, και σήμερα άμα κάνω μια αξίνα πέτρινη για 10 δευτερόλεπτα, βέβαια θα χρειαστείτε comment σε μένα και θα γράψετε ό,τι θέλετε, τι βίντεο θέλετε, με ποιο πράγμα, και βέβαια ένα subscribe και ένα like, μπορεί και πολλά, δεν ξέρω. Αρχίζει το βίντεο, ήδη και τέτοια, αρχίζει το βίντεο σε 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, πιο σιγά και πιο σιγά, 8, 9, μέχρι 12. Ναι, το έκανα. Αυτό θα χρειαστείτε. Αυτό που σας είπα θα το κάνετε. Λοιπόν, και τώρα πρέπει να πάμε να σκάψουμε και άλλες πέτρες, έτσι και θα γίνει πιο καλά. Και πρέπει να φτιάξουμε ένα σπίτι. Λοιπόν, θα σας πω, πρέπει να βρούμε σίδερο, διαμάντια για μια μέρα όμως, Θεέ μου, και να κάνουμε πέτρινη αξίνα για 12 δευτερόλεπτα. Το κάναμε. Ήδη αποκτώντας μια αναβάθμιση. Ναι, ευχαριστώ. Εδώ πέρα ήθελα. 1, 2, 3. Hardcore κάτι δεν έβαλα. Ξέχασα. Την άλλη φορά άμα πείτε hardcore, εγώ θα κάνω το hardcore. Επειδή θέλω να κάνω μια φορά hardcore. Επειδή ότι πεθαίνουμε δεν γίνομαστε φάντασμα και θέλω να δω όλο αυτό. Όμως δεν θα πεθάνουμε, θα ζούμε. Άρα τώρα θα πάμε στη σπήλια. Ναι, και πέτρες χρειαζόμαστε. 8. Ήδη παραπάνω. Λοιπόν, τώρα θα πάμε στη σπηλιά και θα κάνουμε τα πράγματά μας εκεί πέρα. Θα βγούμε διαμάντια, μέταλλα. Όμως σπήλια χρειαζόμαστε για να βρούμε όλα αυτά. Ακόμα τίποτα δεν βρίσκω. Πρέπει λίγο να κάνω κάτι. Αυτό είναι το crafting table. Ξύλο δεν χρειάζομαι για να κάνουμε κάτι. Γιατί όμως το κάνω αυτό? Γιατί το κάνω αυτό το πράγμα? Είμαι περίεργος. Ναι, τώρα το έκανα. Κρύο έχει στο σπίτι μου. Λοιπόν. 6 τέτοια, λίγο κάρβουνο να πάρουμε και λίγο ξύλα. Ωραία, κρύο. Δεν αντέχω άλλο. Πάω να πιω λίγο τσάι, περιμένετε. Ωραία τσάι, χαμομήλι είναι? Δεν ξέρω. Χαμομήλι, ναι, χαμομήλι. Και τώρα πάμε εκεί πέρα.
Και ξέρετε τι έγινε στο σχολείο? Ο φίλος μου, ο συμμαθητής μου, ο Θοδωρής, βρήκε ένα bedrock. Και το πέταξε στη λίμνη επειδή δεν ήξερα, δεν τον είδα καλά. Και είπε γιατί δεν μου το είπες πριν και το πέταξε στη λίμνη. Και άμα να το πήραμε έτσι να μην το κάνουμε ως δοκιμασία. Όμως γιατί το πέταξε, μπορούσα να το θυμίσω. Επειδή και εγώ δεν τον είπα, κατάλαβα τι έγινε, όλα αυτά γιατί γίνονται και τέτοια. Πότε θα βρω σπήλια? Ω ναι! Όχι, δεν θέλω. Γιατί? Ας σοβαρά τώρα. Είσαι το... Σοβαρά μη μιλάτε. Σήμερα δεν θα ζήσω ποτέ. Γεια σας παιδιά, σήμερα εγώ δεν θα ζήσω. Μπορεί και ναι. Αν δεν με κουράσει αυτό το Minecraft. Εγώ θέλω να κάνω μια μέρα hardcore, ανυπομονώ. Έκανα μια μέρα hardcore στο tablet, όμως δεν έβγαλα βίντεο. Και όταν πέθανα έχασα το ένα διαμάντι. Πάλι αυτό. Πώς το λένε, ξέχασα πώς το λένε. Πώς το λένε? Χαλίκι. Χαλίκι. Ήδη πιο βαθιά πήγαμε. Ήδη το βλέπω. Πώς ακόμα έχει αυτό? Αυτό δεν το χρειάζομαι και τόσο πολύ. Καλά που έχω και ξύλινη ξύλα. Δεν αντέχω αυτό το χαλίξι. Το χαλίκι. Όλη μέρα αυτό το χαλίκι με ενοχλεί. Χαλίκι το λέγανε, ναι. Είναι χαλίκι. Ακόμα βαθιά και πήγαμε και έχασα όλα τα κεριά. Αμά να πούμε, ακόμα δεν βρήκα τίποτα. Άμα να ήταν hardcore να μην βρήκα, όμως το hardcore βρήκα εκατομμύρια εκεί πέρα καράβια. Το hardcore είναι πιο καλό, μια μέρα θα κάνω hardcore. Θέλω να κοιμηθώ, δεν μπορώ άλλο να ψάχνω εκεί πέρα στη σπήλια. Νομίζω ότι σήμερα πρέπει να κάνω εκατομμύριες αξίνες πέτρινες και μια νεζερίτη. Πού θα τη βρω? Δώστε με επιτέλους. Αυτό είναι ένα super duper hardcore. Άμα πεθάνω, εντάξει, μπορώ να ζήσω. Όμως το hardcore είναι σαν αληθινό, το πεθαίνεις δεν ζεις, είσαι φάντασμα. Σαν στην αληθινή τη ζωή μας. Δεν μπορώ άλλο. Χριστέ μου! Άγρε!
Να μάνα. Λοιπόν, θα κάνω λίγο... Πάω λίγο να κάνω πράγματα από την αρχή. Ή μπορώ να έρθω για τα πράγματά μου. Δεν νομίζω. Έκανα τεράστιο δρόμο που δεν φαίνεται ούτε που πάει. Λίγο κολλάει το κομπιούτερ μου. Ένα λάπτοπ. Όχι λάπτοπ. Κομπιούτερ. Το κομπιούτερ μου κολλάει. Σοβαρά, δώστε με μια ζωή έχω να ζήσω, να μην πεθάνω εκατομμύριες φορές. Στο κάτω χώρο εγώ πέθανα πιο πριν. Και εδώ πέρα κατευθείαν ευχαριστώ Θεέ. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Όχι πάλι αυτό το κάστρο. Και άμα περάσω από αυτό τι θα γίνει? Με επιβίουμε. Wow, τι ωραία. Στα πέ. Δεν πήγαινε μπροστά. Wow, τι ωραία. Πιο μεγάλη σπήλια. Την αρχή όλη μέρα. Την αρχή όλη μέρα, εκατομμύρια εκεί πέρα πράγματα. Να δούμε τι θα γίνει. Όπα πάνω. Άμα να είχα χλαπάτισε να τους κόλλησα στα μούτρα. Με βλέπει, με είδε. Τέλεια. Θα μεγαλώσω, θα ξέρω πώς να φύγω από αυτούς. Ωραία, σαν να είμαι στα παλιά χρόνια και να μην μπορούσα. Θα κάνουμε σαν παλιά χρόνια. Χρειαζόμαστε όμως. Παιδιά, θα με περιμένετε να πάω λίγο τουαλέτα. Γεια. Σκότωσέ με και μετά θα πάω άλλα ξύλα. Παιδιά, τώρα έρχομαι, περιμένετε με. Όμως ένα λεπτάκι.
Ωραία, ήρθα. Οθόνη τίτλου. Ποια οθόνη τίτλου? Οθόνη τίτλου αγέννηση. Πάμε να παίξουμε στο σερβερ. Πάλι αυτοί εκεί πέρα κάθονται. Τι έχω νόημα. Ούτε. Το πω στο σερβερ που μου αρέσει όλη μέρα. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να κάνουμε δουλειά. Ναι, και σε μένα πρέπει να πάρω ξύλα. Το καταλαβαίνετε. Το καταλαβαίνετε. Με το super duper σακούρι θα το χαλάσω. Πολύ χαλκά έγινα. Όταν νευριάζω έχω δυνατά χέρια, αλήθεια είναι. Τι το χρειάζομαι αυτό? Λοιπόν, 20... Αυτό είναι δικό μου σπίτι. Όχι, το βρήκα αυτό. Απλώς το βρήκα. Και αυτά τα βρήκα σε άλλο σπίτι. Όλα αυτά ήταν σε μένα. Αυτά τα δύο σε άλλο σπίτι. Αυτά σε μένα. Και αυτό και αυτά τα μπλε και τα άσπρα σε αυτό το σπίτι που το βρήκα. Λοιπόν, θα κάνουμε πραγματάκια. Α, τέλος. Λοιπόν, και αυτό το ξύλο είναι από μένα που το έκανα εγώ. Τι άλλαξε θέση? Ωχ, παιδιά, το βίντεο αυτό δεν θα τελειώσει ποτέ. Πλάκα σας κάνω. Τι πρέπει να ανεβώ πάει στη ζωή μου, όπως πάντα ανεβαίνω 10 μήνες ακόμα και τίποτα δεν κάνω. Όχι. Δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ. Τι? Γι' αυτό ακόμα δεν το φτιάξα. Επειδή όλα έπεφτα από αυτό το χάζο νερό. Γιατί το κάνανε στο νερό δεν καταλαβαίνω. Τι πισίνα θέλω να βάλω. Δεν καταλαβαίνω ακόμα. Αυτά τα πράγματα τα παίρνουμε
Εδώ πέρα γιατί ήταν καλά και εδώ πέρα χάλια. Γιατί εδώ πέρα ήταν καλά και εκεί πέρα χάλια. Καταλαβαίνω. Γιατί το πήρα. Ζωή δύσκολη. Στην αληθινή τη ζωή μου το λέω αυτό. Και τώρα παιδιά, ό,τι το φτιάξει θα τελειώσει το βίντεο. Γιατί σας το είπα. Όχι, δεν θα τελειώσει. Όχι, δεν θα κάνω την εκκλησία. Οπ. Τέλος. Τότε αυτό τι είναι. Αυτό δεν θα το φτιάξω, βαρέθηκα. Αυτό νούμερο 1. Τι είναι αυτά. Από εδώ κάτω. Νομίζω ότι κατάλαβα τι είναι. Εγώ. Πολύ ώρα φαίνεται. Να πούμε αμάν. Καλά που είχα ακόμα. Και τώρα που το έκανε, τι θα το κάνουμε. Πως έτσι θα είναι. Ναι, βέβαια. Ξέχασα να πάρω αυτά. Που με ενοχλούν. Τέλειωσα, παιδιά. Να πούμε. Λοιπόν, εμείς τελειώνουμε. Γι' αυτό, για...